Γεια σας, Βαγγέλης από Garage Vibe εδώ. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω ένα προϊόν από μια ανερχόμενη εταιρεία του χώρου, την Golden Age Project. Η συγκεκριμένη εταιρεία είναι η δεύτερη που στηρίζει έμπρακτα το Garage Vibe, δίνοντας επίσημο endorsement για παρουσίαση των προϊόντων της. Όπως ανέφερα και στο πρώτο επεισόδιο του Gear Talk, το οποίο μπορείτε να δείτε εδώ, το γεγονός αυτό δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση ότι το review δεν θα είναι έστω το δυνατόν πιο αντικειμενικό και μακριά από λογικές marketing. Σήμερα θα δούμε την προενίσχυση της Golden Age με όνομα Pre-73 Vintage Pre-Amplifier. Είναι μια single channel προενίσχυση με έντονο χαρακτήρα, βασισμένη στο διαχρονικό μοντέλο 1073 της NIV. Αυτό που θα πρέπει να πούμε εξ αρχής είναι ότι αν θέλουμε μια καθαρή, αχρωμάτιστη προενίσχυση, μάλλον θα πρέπει να κοιτάξουμε αλλού. Ο λόγος είναι ότι ειδικά σε πιο extreme ρυθμίσεις, η Pre-73 μπορεί να μεταβάλει ριζικά τις αρχικές ιδιότητες της πηγής μας, δίνοντας έναν ζεστό και προσφυλή χαρακτήρα στον ήχο μας. Τα όργανα που έχω παρατηρήσει πως ωφελούνται ιδιαίτερα από την Pre-73 είναι το μπάσο, τα φωνητικά και ακόμα και κάποια κρουστά όργανα όπως το ταμπούρο. Πριν προχωρήσουμε σε πιο συγκεκριμένα παραδείγματα, ας δούμε τις βασικές ρυθμίσεις που διαθέτει η προενίσχυση. Αυτή λοιπόν είναι η Pre-73, μέσω της οποίας μιλάω αυτή τη στιγμή. Καταρχάς, τα inputs που έχουμε διαθέσιμα είναι μοιρασμένα και στις δύο πλευρές προενίσχυσης, με τα δύο βασικά XLR TRS combo inputs να βρίσκονται πίσω και το DI input να βρίσκεται μπροστά. Στο πίσω μέρος βρίσκεται επίσης και το insert jack, στο οποίο μπορούμε να τοποθετήσουμε εξωτερικά units όπως ένα equalizer για παράδειγμα. Στο μπροστινό μέρος έχουμε δύο knobs και 5 συνολικά κουμπιά. Πέρα από το κουμπί Power, που είναι αυτονόητο ότι κάνει, συναντάμε το κουμπί DI, με το οποίο ενεργοποιούμε την μπροστινή είσοδο, η οποία βρίσκεται ακριβώς εδώ. Η προενίσχυση επίσης διαθέτει Phantom Power, γεγονός που μας επιτρέπει να συνδέσουμε οποιοδήποτε πυκνοτικό μικρόφωνο πατώντας το κουμπί 48V, ακριβώς ό,τι έχω κάνει και εγώ τώρα. Το κουμπί Low Z δίνει ένα διαφορετικό χαρακτήρα στον ήχο μας και είναι πιο κοντά στη λογική ενός απλού equalizer. Πιο συγκεκριμένα, η αντίσταση εισόδου του μικροφόνου αλλάζει από τα 1200 στα 300 ohm, μεταβάλλοντας ελαφρώς το πώς ακούγεται η πηγή μας. Τέλος, στα δεξιά της προενίσχυσης συναντάμε το κουμπί για την αλλαγή της φάσης, το οποίο είναι πολύ χρήσιμο αν για παράδειγμα ηχογραφούμε ένα ταμπούρο και χρησιμοποιούμε δύο μικρόφωνα. Το βασικό πράγμα που πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας είναι ότι όσο πιο πολύ ζορίζουμε το input knob της προενίσχυσης, τόσο πιο ζεστό και χρωματισμένο ήχο παίρνουμε. Έτσι, για πιο έντονο χαρακτήρα στην πηγή μας, μπορούμε να αυξήσουμε το input knob, μειώνοντας παράλληλα το output ώστε να μην κλιπάρουμε. Ενώ για πιο ουδέτερο ήχο, μπορούμε να πάρουμε την έντασή μας βασιζόμενη κυρίως στο output knob. Ας δούμε πιο συγκεκριμένα πώς συμπεριφέρεται η πηγή μας με κάποια ηχητικά παραδείγματα. Σαν πρώτο παράδειγμα, ας δούμε τι μπορεί να κάνει η Pre-73 για ένα ταμπούρο. Ζήτησα από τον καλό μου φίλο Γιώργο να παίξει κάποια single hits αλλά και ένα βασικό ρυθμό ώστε να δούμε την επιρροή της προενίσχυσης πάνω στον ήχο στα πλαίσια μιας συνολικής μίξης. Για άμεση σύγκριση θα έχουμε δύο πηγές, μία με και μία χωρίς τη συγκεκριμένη προενίσχυση. Η δεύτερη προενίσχυση που χρησιμοποιείται στα παραδείγματα είναι από μια ψηφιακή κονσόλα PreSonus με σχετικά χρωμάτιστους και ουδέτερους προενισχυτές. Ας ακούσουμε ακόμα ένα παράδειγμα, αυτή τη φορά στην κιθάρα. Τέλος, θα ήταν ενδιαφέρον να δούμε το χαρακτήρα της προενίσχυσης ανάλογα με το πόσο ζορίζουμε το input knob. Χρησιμοποιώ ένα σχετικά entry level μπάσο για αυτό το σκοπό, παιγμένο με πένα. Ας ακούσουμε λοιπόν.
Η προενίσχυση έρχεται με ένα λιτό φυλάδιο manual, ενώ αξίζει να σημειωθεί ότι η τιμή της στο εμπόριο είναι κοντά στα 300€, μια αρκετά δελεαστική τιμή ακόμα και για όσους ασχολούνται αεραστεχνικά. Αυτό λοιπόν είναι το review του Garage Vibe για την Pre-73. Ελπίζω να έχετε βγάλει και τα δικά σας συμπεράσματα. Για τυχόν απορίες ή προτάσεις μπορείτε να αφήσετε ένα σχόλιο στο comment section πιο κάτω ή να επισκεφτείτε το group του Garage Vibe στο Facebook ώστε να το συζητήσουμε και με τα υπόλοιπα μέλη της κοινότητας. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, ενώ για περισσότερα βίντεο πάνω στο home recording, κάντε subscribe στο κανάλι του Garage Vibe. Συνεχίστε να κάνετε καλή μουσική και τα λέμε σε κάποιο επόμενο βίντεο του Garage Vibe.